Η πραγματική ζωή είναι, για παράδειγμα, στη συλλογικότητα, και γι' αυτό εντάσσομαι και εγώ στο σύλλογο, γιατί μόνο από εκεί μπορείς να καταλάβεις τι πραγματικά σκέφτεται ο συνάνθρωπός σου. Όταν λέμε λαός, για παράδειγμα, έχουμε ξεχάσει αυτή την έννοια του λαού. Εννοούμε τα κοινά χαρακτηριστικά, τις κοινές απόψεις, τις κοινές ανησυχίες. Αυτά είναι ο λαός. Δεν είναι ο λαός μια σημαία. Ο ελληνικός λαός χαρακτηρίζεται από κάποια χαρακτηριστικά. Δεν είναι απλά να λέμε ότι είμαστε όλοι Έλληνες, για παράδειγμα. Είμαστε όλοι Έλληνες τι? Και εσύ έχεις 20 εκατομμύρια στην τράπεζα και εγώ έχω 50 ευρώ. Τι είναι αυτό? Και να πούμε πάμε να πολεμήσουμε ποιον? Πάμε να πολεμήσουμε ποιον? Που αυτός με το καλημέρα θα σηκωθεί να φύγει. Θα συνθηκολογήσει με έναν εχθρό, το πούμε έτσι, της χώρας. Σιγά. Έτσι. Θα βάλει εμένα μπροστά, έτσι, και σου πει έλα ρε. Σημαία. Όρμα. Όχι, δεν κατάλαβες καλά. Λαός είναι οι κοινές ανησυχίες και ο συνάνθρωπός μας. Άρα ουσιαστικά εκεί πρέπει να βρίσκουμε τις λύσεις.